Happy Stories Kids TV. Καλώς ήρθατε στο κανάλι μας. Είμαι η Σολ και εγώ είμαι η Λα. Τι θα σας δείξουμε σήμερα, παιδιά? Μας φέρανε δώρο έναν μονόκερο. Τατάν! Ανοίγοντας το μονόκερο εμφανίζεται ένα μικροσκοπικό σπιτάκι. Τι όμορφο που είναι! Και δείτε εδώ μικροσκοπικές κουκλίτσες. Έλα Σολ, να δείξουμε στα παιδιά αυτό το τέλειο δώρο που μας πήρανε. Πάμε να το συναρμολογήσουμε και πάμε να παίξουμε. Αυτό ήταν το παιχνίδι μας, παιδιά. Και μιας που αναφέραμε τους μονόκερους, λέω να φέρεις, Λα, εκείνο το βιβλίο που έχουμε στο εργαστήρι με τους μονόκερους. Ναι, πολύ καλή ιδέα. Να το δείξουμε και αυτό στα παιδιά. Είναι η χώρα των μονόκερων. Θα δείξουμε λίγες εικόνες. Και αν σας αρέσει, παιδιά, μπορείτε να το βρείτε στα βιβλιοπωλεία. Το σπίτι που παίξαμε και φτιάξαμε μοιάζει να είναι αυτών των μονόκερων. Ναι, σίγουρα είναι. Είναι μαγικό, όπως μαγική και όμορφη είναι και οι μονόκεροι, παιδιά. Φαντάζομαι ότι οι μονόκεροι ζουν στα δάση. Εσύ που τους φαντάζεσαι, Λα? Σε μαγικά μέρη. Δεν ξέρω, δεν μπορώ να το προσδιορίσω. Μπορεί και στον ουρανό, μπορεί και στο δάσος. Ίσως να έχουν μια δική τους χώρα. Ναι, μονοκερίσια. Ναι. Ελπίζουμε να αγαπάτε και εσείς τους μονόκερους, παιδιά, όσο και εμείς. Γεια σας, παιδιά. Γεια. Παιδιά, μας κάνατε like και μην ξεχνάτε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας.